ξερολιθιά στην ουσία είναι μια κατασκευή που έγινε για λόγους επιβίωσης. Δηλαδή η ανάγκη να δημιουργηθούν καλλιεργήσιμες εκτάσεις σε επικλινή εδάφη οδήγησε στο να δημιουργηθούν αυτές οι λουρίδες γης για να μπορούν να καλλιεργήσουν τα απαραίτητα προς το ζύμι. Το τρίτο εργαστήριο ξερολιθιάς, η Αμοριανή Μαστοριά, στα Καλοπόταμα φέτος. Φύγαμε από τη Λαγκάδα, ήρθαμε στον ποταμό με μεγάλη προσέλευση, κόσμος από άλλα νησιά, από την ηπειρωτική Ελλάδα, μάστορες από άλλα νησιά. Επίσης έγινε και πολύ σημαντική δικτύωση μεταξύ των νησιών και των μαστόρων, γιατί είχαν έρθει και μάστορες από Νάξο, Πάρο, Δονούσα και Σύφνο και Κόρινθο. Και αυτό ήταν πολύ βοηθητικό για να βγουν κάποια συμπεράσματα για το πώς πρέπει να συνεχίσει όλο αυτό το πράγμα. Μαζί με τους συμμετέχοντες που ήταν και σε άλλα νησιά και σε φορείς, συλλόγους κλπ. Θα συνεχιστεί μια συζήτηση για το πώς μπορεί αυτό να γίνει θεσμός και να πραγματοποιείται στα νησιά, γιατί το έχουν μεγάλη ανάγκη. Οι ξερολιθιές είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του κυκλαδικού τοπίου και αυτό που αναγνωρίστηκε ομόφωνα σε αυτή τη συνάντηση που είχαμε εδώ, την πολύ όμορφη, ήταν ότι είναι επιτακτική ανάγκη της συντήρησής τους. Δεν είναι δηλαδή πλέον ούτε ρομαντικό το θέμα, ούτε αισθητικό, ούτε απλά πολιτιστικό. Είναι ξεκάθαρα επιτακτική ανάγκη να συντηρηθούν και να περάσει αυτή η τέχνη σε ένα επίπεδο πιο εντατικής ενδεχομένως επιμόρφωσης, διάδοσης, γιατί η περιβαλλοντική κρίση τη γνωρίζουμε όλοι, συμβαίνει, τη ζούμε ήδη, η διάβρωση του εδάφους συμβαίνει, η ανομβρία συμβαίνει. Όλα αυτά λοιπόν είναι παράγοντες που πλέον συζητάμε για την βιωσιμότητα και την ίδια την επιβίωση, θα έλεγε κανείς, των νησιών. Οπότε είναι πολύ θετικό ότι διαπιστώθηκε αυτή η ανάγκη να προχωρήσουμε άμεσα σε βήματα, όπως αναφερθήκαμε εδώ, στο συντονισμό των νησιών για μια καλύτερη οργάνωση τέτοιου εργαστηρίων. Έχει αναγνωριστεί αυτή η ανάγκη και από όλα τα νησιά των Κυκλάδων. Δεν είμαστε μόνο εμείς που θεωρούμε ότι για την Αμοργό είναι ανάγκη. Όλες οι Κυκλάδες το χρειάζονται αυτό το πράγμα. Στην Πάρο ήρθα, μάστορας, από παππού, πατέρα και ιστορία μεγάλη. Και εγώ από μικρός πήρα τη σπίθα που λέμε και μπήκα στο κλίμα της πέτρας. Ασχολούμαστε με τη γη, τα αγροτικά και αυτό ήταν μια αφορμή να μάθουμε και την ξερολιθιά. Βέβαια η ξερολιθιά δεν είναι τόσο εύκολη όσο ακούγεται. Πρέπει να έχεις λίγο εμπειρία, να δεις από πιο παλιό πώς μπορείς να δέσεις τον τοίχο, να δέσεις μια πέτρα με την άλλη, να μπουν οι πλάκες, τα πετρώματα που λέμε εμείς στην Πάρο. Πρέπει αυτό το πράγμα να μην εξαλείψει, να προσπαθήσουμε να να προχωράει. Είναι μεγάλη δουλειά, γιατί το νησί μας αυτή τη στιγμή στηρίζεται πάνω σε αυτά τα πράγματα. Η ξερολιθιά, άμα η ξερολιθιά όσο καταυτώνει και φεύγει και το νησί μας. Δηλαδή εκεί πάνω αυτά τα πράγματα όλα που έχουν χτίσει οι παλιοί, με τόσο κόπο τα έχουν κάνει αυτά τα πράγματα για να ζήσει ο κόσμος. Και εμείς δεν δίνουμε καμία σημασία. Θα έπρεπε σιγά σιγά να ενημερώνονται και οι νεότερες γενιές. Αυτό το πετυχαίνουμε μέσα από εργαστήρια ξερολιθιάς που οργανώνονται σε διάφορα νησιά, αλλά και μέσα από προγράμματα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, ώστε τα νεότερα παιδιά να μπορέσουν να αντιληφθούν τη σημασία, την αξία
αυτών των κατασκευών, που είναι πέρα από την οικολογική τους αξία, έχουν και συναισθηματική αξία και πολιτιστική αξία, ιστορική, αρχιτεκτονική. Από όποια πλευρά και αν το δει κανείς, αυτές οι κατασκευές είναι πραγματικά πολύτιμες. Εμείς έχουμε έρθει από τη Δονούσα, που είναι πολύ κοντινό νησί με την Αμοργό. Σχετιζόμαστε με την Αμοργό, νιώθουμε πάρα πολύ κοντά με το συγκεκριμένο νησί, διότι υπάρχουν και πολύ ισχυρές συγγένειες με τους ανθρώπους εδώ. Το Μητάτο της Αμοργού είναι ένας πολύ αξιόλογος θεσμός, ο οποίος υπάρχει στην περιοχή. Το έργο το οποίο κάνει σχετικά με τις ξερολιθιές είναι εξαιρετικό. Ήρθαμε να συμβάλλουμε σε αυτό το έργο, διότι οι ξερολιθιές είναι ένα σύμβολο για εμάς. Η κατεξοχήν ανθρώπινη δραστηριότητα, η οποία διαμόρφωσε τα νησιά μας και τα έκανε βιώσιμα. Οι άνθρωποι της παλιάς εποχής μετατρέψανε τα βουνά σε καλλιεργήσιμες εκτάσεις, με αποτέλεσμα να μπορέσουμε σήμερα να είμαστε εμείς εδώ και να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Hello everybody, we are Sabine and Michael from the association Artichaut from France. We have established this partnership within the Erasmus Plus program of adult education in what we have called our eco-poetical journey. So this year there's been a small group from France that has joined what was already organized with like 3 years in a row with the dry stone wall workshops, in which our participants have had the chance to join hands together with participants coming from other islands in Greece and a few other countries as well, like Ireland, and have had the chance to explore and learn with local craftsmen who have shown them this ancient tradition of dry stone wall making. We have talked with our participants and they are very happy also to be immersed in the local culture. It's not only tourism or something superficial, it's like getting in the core of the place. Γεια σας και από εμάς, εγώ είμαι ο Γιάννης. Και εγώ είμαι ο Θοδωρής. Από την Αμπασάδα, μέλη της Αμπασάδας, και ήρθαμε από την Τίνο. Λάβαμε την πρόσκληση και ήρθαμε και εδώ. Έχει πολύ ενδιαφέρον το ότι έχουν έρθει τόσοι πολλοί συμμετέχοντες από τόσα πολλά νησιά. Το κάλεσμα εδώ των παιδιών από το Μητάτο ήταν για μένα ένα ωραίο έναυσμα για να ξεκινήσω και κάποια άλλα πράγματα που σκέφτομαι και για το δικό μου νησί. Νομίζω είναι πλέον μονόδρομος το να σώσουμε τις ξερολιθιές στα νησιά μας και τέτοιες κινήσεις πρέπει πάντα να γίνονται και να συνεχίσουν να γίνονται για να μαθαίνει και οι μικρότεροι και οι μεγαλύτεροι να δίνουν την τέχνη τους. Αυτό είναι το βασικό. Πρέπει λοιπόν και οι νέοι, όπως μπορούν, να έρθουν να μάθουν να βάλουν μια πέτρα πάνω στην άλλη που λέμε. Εκεί που μένω, δηλαδή κατοικοεδρεύω, είναι τελείως διαφορετικό το τοπίο από αυτό που συναντώ εδώ και ήταν και η επιθυμία μου να έρθω κάποια στιγμή σε ένα τέτοιο περιβάλλον ώστε να μπορέσω να δουλέψω την ξερολιθιά και το συγκεκριμένο πέτρωμα, γιατί εκεί που μένω εγώ γίνονται κάποιες ξερολιθιές, αλλά εκεί έχει σχιστόλιθο και είναι τελείως διαφορετικό από αυτό το υλικό που βρίσκουμε στην όμορφη Αμοργό. My name is Ken Corrin. I'm a dry stone waller from Ireland.
I came here to participate in the event this year and give a presentation. I also represent an organisation in Ireland called Drysdale Mall Association. We're a charity, so we do similar work. We work in the landscape to do repairs, conservation of old walls, and we also teach the practice. So it's amazing to come here and see the common things between us, and also the beauty of the landscape of Amorgas. Το φετινό εργαστήρι ήταν κάτι μοναδικό. Βρήκαμε παλιό πηγάδι που είχε θαυτεί το 1993. Το ξεμπαζώσαμε, μπήκαμε μέσα, το καθαρίσαμε. Πετάξαμε πάνω από 10 κυβικά μπάζα. Φτιάξαμε καλντερίμι απ' έξω. Χτίσαμε τοίχους πάνω από 50 μέτρα περίπου. Φτιάξαμε μικροφράγματα. Ήταν μοναδική εμπειρία. Τα παιδιά ήταν όλα εξαιρετικά, είχαν όρεξη, είχαν ενδιαφέρον. Πήρανε πάρα πολλά πράγματα από αυτό το εργαστήρι. Είχε κόσμο που ήταν άσχετο από τη δουλειά τους και ήθελαν να μάθουν. Είχαμε κόσμο σχετικό με τη δουλειά τους, όπως πολιτικούς μηχανικούς, αρχιτέκτονες. Κάτι που ήταν πολύ σημαντικό.